Ας υποθέσουμε ότι έχεις μια εταιρεία φωτοβολταϊκών στην Αττική. Ξοδεύεις χρήματα σε διαφήμιση. Ένας υποψήφιος πελάτης βρίσκει το site σου, συμπληρώνει τη φόρμα επικοινωνίας και περιμένει. Εσύ είσαι σε κάποια εξωτερική εργασία. Σε site. Σε συνάντηση. Αργείς να απαντήσεις. Ο πελάτης δεν περιμένει. Προχωράει σε νέα αναζήτηση προσφοράς. Το Falcotec Speed to Lead λύνει ακριβώς αυτό. Απαντά σε κάθε νέο lead σε λιγότερο από 60 δευτερόλεπτα αυτόματα, στα ελληνικά με έξυπνο μήνυμα. 24 ώρες την ημέρα, 7 ημέρες την εβδομάδα. Ας το δούμε live. Αυτή είναι η φόρμα ενδιαφέροντος της Solar Demo GR, μιας εταιρείας φωτοβολταϊκών που χρησιμοποιεί το Speed to Lead. Συμπληρώνω τώρα ένα αίτημα όπως θα έκανε ένας πραγματικός πελάτης. Συγκεκριμένα, συμπληρώνω ονοματεπώνυμο, τηλέφωνο, email αν θέλω και γράφω και συγκεκριμένο μήνυμα στην εταιρεία, για παράδειγμα, θέλω προσφορά για φωτοβολταϊκά για το σπίτι μου. Το σύστημα μόλις έλαβε το αίτημα. Σε λιγότερο από 60 δευτερόλεπτα, ο υποψήφιος πελάτης θα λάβει ένα αυτόματο μήνυμα στο κινητό του με μια εξατομικευμένη απάντηση, χωρίς να εμπλακεί κανείς από την εταιρεία. Ταυτόχρονα, το lead καταγράφηκε αυτόματα στο σύστημα και ο ιδιοκτήτης έλαβε ειδοποίηση με όλα τα στοιχεία του υποψήφιου πελάτη, έτοιμος να τον καλέσει άμεσα. Με αυτόν τον τρόπο δεν χάθηκε κανένα lead και δεν ξεχάστηκε κανένας υποψήφιος πελάτης. Αν έχεις εταιρεία που λαμβάνει online leads και θέλεις να είσαι πάντα πρώτος, μίλα μαζί μας. Falcotec. Άμεση ανταπόκριση. Περισσότεροι πελάτες.